Κόουτς, ο Ολυμπιακός δεν φεύγει με την ΕΔΑ από τη Λεωφόρο, αλλά έδωσε μια εντύπωση σαν να ξύπνησε κάπως αργά. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε με αυτό. Βάσει των φάσεων, ναι, συμφωνώ πολύ, αλλά γενικά αν δούμε την εικόνα του παιχνιδιού, καταφέραμε να αντιδράσουμε πάρα πολύ καλά σε ένα κομμάτι που ήθελε ο Παναθηναϊκός να πιέσει στην άμυνά μας. Βγάζαμε με αρκετή ηρεμία τις περισσότερες φορές την μπάλα από τα στόπερ, αλλά μας έλειψε αρκετά, πιστεύω, στο δημιουργικό κομμάτι. Σε τρεις-τέσσερις περιπτώσεις μία καλή πάσα. Αν δούμε τις δύο πάσες των Εμενίδη, στο πρώτο τέταρτο, που ψάχαμε να δούμε τέτοιου είδους παιχνίδι, ίσως να είχαμε φτιάξει κάποιες φάσεις. Αλλά είναι γεγονός ότι δεχτήκαμε, νομίζω, στο δεύτερο ημίχρονο, γιατί το ξεκινήσαμε έτσι, πάλι έχοντας τον έλεγχο. Δεχτήκαμε ένα γκολ πολύ εύκολο, θα το χαρακτηρίσω. Από εκεί και πέρα είχαμε τρεις καθοριστικές φάσεις που δεν κατορθώσαμε να σκοράρουμε. Επόμενη ερώτηση. Καλησπέρα, ήθελα να ρωτήσω για το ΣΥΣΕ, επειδή είναι δεύτερο συνεχόμενο ντέρμπι που συμφωνείτε ότι το βλέπετε και ότι παίζει πολύ διαφορετικά την ηλικία του, ενώ σαν να είναι πολύ πιο έμπειρος παίκτης. Σε δύο παιχνίδια θα ήταν και εκτός έδρας, γιατί το άλλο ήταν εντός, οπότε είναι ίσως και λογικό να έχει καλύτερη ψυχολογία. Είναι ένα νέο παιδί, η ομάδα περιμένει πάρα πολλά πραγματικά από αυτόν. Είναι πολύ καλός για την ηλικία του σε πάρα πολλούς τομείς του παιχνιδιού. Νομίζω χρειάζεται λίγη εμπειρία ακόμα, αλλά είναι νομίζω ένας από τους παίκτες που στο μέλλον θα απασχολήσει πολύ κόσμο. Καλησπέρα. Πέραν από τις τρεις καλές φάσεις του Ολυμπιακού από το 75 και μετά μαζί με το Δοκάρι, τι άλλο του έλειψε σήμερα για να μπορέσει τουλάχιστον να φύγει αείπνητος από τη Λεωφόρο? Νομίζω δεν έχω δει έτσι πολύ καλά το γκολ, αλλά νομίζω ήταν η κακή μας αντίδραση, γιατί ξεκινάει η επίθεση Παναθηναϊκού και τελειώνει σέντρα από την ίδια πλευρά. Δεν είχαμε καλά κλεισίματα έτσι όπως το είδα από την αντίθετη πλευρά. Άρα αυτό ήταν μια αρχική τοποθέτηση ίσως που δεν ήταν σωστή, αλλά γενικά εντάξει, υπήρχαν κομμάτια του παιχνιδιού που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σε αυτό. Θέλουμε δουλίτσα, ποτέ δεν είπα ότι έχουμε φτάσει σε κάποιο επίπεδο, αλλά πρέπει να καταλάβουν όλοι και μέσα στην ομάδα και έξω από την ομάδα ότι εμείς είμαστε έτσι, πολύ αποφασισμένοι, έχοντας μέχρι τη διακοπή του Χριστουγέννου με αυτό το πρόγραμμα να το δημιουργήσουμε πάρα πολύ καλά. Άλλη ερώτηση. Θεωρείτε ότι υπήρχε πέναλτι στη φάση στο μαρκάρισμα του Κούλου στον Καρσελά, γιατί είδαμε κάποιες διαμαρτυρίες, έχετε άποψη, βέβαια, από τον πάγκο? Έτσι όπως το είδα live και επειδή κάθομαι στον πάγκο του Ολυμπιακού, ναι, νομίζω ότι υπάρχει περίπτωση πέναλτι, αλλά δεν θέλουμε έτσι προς Θεού πραγματικά να μιλήσουμε για τη διαιτησία. Προτιμούμε να μιλήσουμε για το παιχνίδι. Εντάξει, μπορεί να είναι μια κακή απόφαση, αλλά καταλαβαίνετε είναι live το παιχνίδι, οπότε το βλέπουμε εμείς δηλαδή, έτσι είναι λίγο δύσκολο. Αλλά νομίζω ότι υπάρχει έτσι, επειδή είναι ένας παίχτης έτσι που πραγματικά έχει καλή ικανότητα σε τέτοιου είδους φάσεις. Πρόλαβε, έκοψε την μπάλα προς τα μέσα και νομίζω ότι συμμετέχει κατά άλλα. Για όνομα του Θεού, πραγματικά δεν θέλω. Δεν συζητάμε αυτή τη στιγμή για την διαιτησία. Συζητάμε για τον τέλο. Άλλη ερώτηση. Όχι, ευχαριστούμε πολύ. Α, ναι, έλα. Αρχικά, τι δυσκόλεψε πιο πολύ την ανάπτυξη του Ολυμπιακού? Πρέπει να το Παναθηναϊκό να πιέζει ψηλά, να δυσκολεύει την πρώτη φάση. Νομίζω σε αυτό το κομμάτι αυτό αναφερθήκα. Ήμασταν προετοιμασμένοι ότι ο Παναθηναϊκός θα πιέσει ψηλά, αλλά δεν δημιουργήθηκε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα στην ανάπτυξή μας. Είχαμε καλή συμπεριφορά φέρνοντας το Ρωμαό στο κέντρο ανάμεσα στα δύο στόπερ. Τα δύο στόπερ, παρόλο που είναι νέα παιδιά, είχαν αρκετή ψυχραιμία και τη βγάζαμε την μπάλα. Το πρόβλημά μας εντοπίστηκε
την επόμενη φάση που πήγε η μπάλα στους πλάγιους μας και δεν κατορθώσαμε και στα μπακ να βγάλουμε τις επιθέσεις που θέλαμε. Είχαμε τις προϋποθέσεις στο πρώτο μήκρο τρεις φορές να κάνουμε μια καλή σέντρα και σε τέτοιο γήπεδο ξέρετε ότι είναι πολύ δύσκολο να αντιδράσουν αμυντικοί και δεν το κάνουμε. Αλλά δεν δημιουργήθηκε ιδιαίτερο πρόβλημα στην ανάπτυξη από την άμυνα. Αντιδράσαν πολύ καλά και ο Πρωτό και τα δύο στόπερ και ο Άλεξ έτσι όπως είχαμε σχεδιάσει. Άλλη ερώτηση. Όχι. Πάμε αυτή τη φορά. Γεια σας.